ανυποχώρητοι αγρότες στην Πολωνία. Στο ανατολικό Ντορόχους, δεκάδες φορτηγά αποκλείουν με θωριακά περάσματα στα σύνορα με την Ουκρανία. Using their tractors and trucks to protest in 180 locations and disrupt traffic throughout the country in an attempt to grab their leaders' attention. Σε ένδειξη διαμαρτυρίας για τις φθηνές εισαγωγές και του αθέμητου, όπως λένε, ανταγωνισμού, στείλουν μπλόκα σε κεντρικούς αυτοκινητόδρομους. Η ανεξέλεγκτη εισαγωγή ουκρανικών προϊόντων τους εξοργίζει. Φωνάζοντας συνθήματα, ανοίγουν βαγόνια και αδειάζουν δημητριακά από τη γειτονική χώρα, προκαλώντας τη δυσαρέσκεια του Κιέβου. Δοκούμε τίλκο. To przyjeżdża z Ukrainy. Przyjeżdża z Ukrainy do nas teoretycznie, nie wiem, to. I Georgia argopethenii fonażą i żądają επανεξέταση των ευρωπαϊκών κανονισμών για τη χρήση φυτοφαρμάκων και λιπασμάτων. Σε κλειό κινητοποιήσεων και η Μπρατισλάβα. Κομβόι με τρακτέρ ξεχύνεται στους δρόμους της πρωτεύουσας της Σλοβακίας. Κεντρικό αίτημά τους η απαλλαγή από τις εισφορές κοινωνικής ασφάλισης και οικονομική ενίσχυση. Cieľom protestu je poukázať na kritickú situáciu farmárov na Slovensku. Zelená nafta pre všetkých farmárov a zákaz bezcelného dovozu poľnohospodárskych komodít a potravinárskych výrobkov z krajín mimo Európskej únie, hlavne z Ukrajiny. Dynamική είναι η επιστροφή των Γάλλων αγροτών στις κινητοποιήσεις. Στη Μασσαλία, εξαγριωμένοι αγρότες σπάνε την είσοδο υπηρεσίας του Υπουργείου Γεωργίας. Πετούν κοπριά μπροστά από κυβερνητικά κτίρια. Σε μια συμβολική κίνηση βάζουν πάνω τη σημαία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και όλα αυτά την ώρα που πληροφορίες στέλνουν τους ηγέτες των μεσογειακών χωρών να ετοιμάζουν κοινό αίτημα προς την Κομισιόν, ώστε στην επόμενη σύνοδο κορυφής να συμπεριληφθεί στην ατζέντα το αγροτικό με σκοπό τη λήψη αποφάσεων και μέτρων ενίσχυσης των αγροτών.